Ό,τι λες στον ψυχολόγο σου είναι τέλειο θέμα για βίντεο. Πριν πεις τι εννοείς, θα σου πω κάτι για να σκεφτείς. Η αλήθεια σου είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχεις. Όχι τα τέλεια πλάνα, όχι οι στημένες πόζες, όχι τα trends. Το πώς νιώθεις, το τι περνάς, το που δυσκολεύεσαι, που ματώνεις, τι έχεις αντέξει, τι έχεις περάσει στη ζωή σου, τι έχεις δει από την εμπειρία σου, τι σε έχει αναγκάσει η δουλειά σου να αντιμετωπίσεις. Και πάνω στο αντικείμενο, αλλά και σε γενικότερα πλαίσια, το τι σημαίνει δουλειά. Αυτά που κανονικά δεν τολμάς να πεις δημόσια και τα λες στους φίλους σου, στον σύντροφό σου, στον ψυχολόγο σου. Αυτό είναι περιεχόμενο. Εκεί κρύβεται η αλήθεια, εκεί κρύβεται η διαφορά που θα κάνουμε. Μια αληθινή ελληνική επιχείρηση δεν μπορεί να ξεχωρίσει με ένα στημένο τρόπο. Ξεχωρίζει επειδή έχει φλέβα, έχει ζωή, έχει πάθος για τη δουλειά της. Έχει ανθρώπους από πίσω που παλεύουν κάθε μέρα. Παιδάκια που τα αφήνουμε στο σπίτι μας και μετά έχουμε τύψεις ότι περάσαμε όλη τη μέρα μας στη δουλειά. Εργαζόμενους που πρέπει να πληρώσουμε. Έχει άγχος για το αν θα τα καταφέρουμε. Και παρόλα αυτά η ελληνική επιχειρηματικότητα υπάρχει ακόμα, συνεχίζει. Αυτό σημαίνει ότι κάτι ξέρουμε, κάτι έχουμε μάθει, κάτι μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Αυτό ακριβώς κάνουμε εμείς στο Σούσουρο. Δεν φτιάχνουμε τέλεια βίντεο. Επικοινωνούμε αληθινές ιστορίες. Πιάνουμε τη φωνή του brand, το γιατί του brand. Το κομμάτι που ίσως ο κόσμος να μην βλέπει, αλλά είναι αυτό που στο τέλος θα μας ξεχωρίσει. Αυτό που θέλω να λέει κάποιος όταν βλέπει ένα βίντεο είναι επιτέλους κάτι αληθινό. Ναι, αυτό με αφορά. Ναι, αυτόν τον επιχειρηματία μπορώ να τον εμπιστευθώ. Ναι, αυτός δεν θέλει να με κοροϊδέψει. Ναι, αυτός δεν με βλέπει σαν πορτοφόλι. Στο τέλος της ημέρας, το brand σου δεν είναι τα χρώματα, τα logo και οι γραμματοσυρές συγκεκριμένες. Παρόλο που και αυτά τα χρειαζόμαστε και τα θέλουμε. Το brand σου είσαι εσύ ο ίδιος, η ιστορία σου, το τι έχετε περάσει, το τι έχετε καταφέρει, το πώς φτάσατε μέχρι εδώ, το τι μάθατε από τη δουλειά σας και σας ξεχωρίζει. Γιατί είστε καλύτεροι. Spoiler, η απάντηση δεν είναι γιατί είμαστε οικονομικοί. Οπότε ναι, αυτά που λες στον ψυχολόγο σου για μένα είναι τα πιο δυνατά βίντεο της χρονιάς. Και το έχουμε αποδείξει. Μπες στα highlights και δες τι έχουμε καταφέρει.